Στις 15 Φεβρουαρίου 2025, η συντηρητική influencer Ashley Sinclair, με ένα post στο X, το πρώην Twitter, αποκάλυψε πως πριν από μερικούς μήνες έφερε στον κόσμο ένα παιδί του οποίου πατέρας είναι ο Elon Musk. Όπως ήταν αναμενόμενο, η πληροφορία έγινε πρώτο θέμα σε όλα τα μίντια, ενώ τα κουτσομπολιά πήραν φωτιά. Δεν σκάει κάθε μέρα πρώτη είδηση ότι ο πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου απέκτησε παιδί εκτός γάμου. Στην περίπτωση του Elon Musk, ωστόσο, η κατάσταση δεν είναι τόσο απλή. Για τους περισσότερους ανθρώπους, η γέννηση ενός παιδιού αποτελεί επισφράγισμα μιας σχέσης ή ενός δεσμού, που ακόμα και αν τα συναισθήματα ήταν προσωρινά, ήταν τουλάχιστον πραγματικά και ειλικρινή. Υπάρχουν και ατυχήματα, αλλά το προσπερνώ. Φυσικά, όλα αυτά ισχύουν για τους απλούς ανθρώπους. Για τον Elon Musk, που έχει αποκτήσει 14 παιδιά με 4 διαφορετικές γυναίκες, ενδεχομένως να ισχύουν άλλοι κανόνες. Ο Elon Musk είναι διάσημος επιχειρηματίας που δραστηριοποιείται σε πολλούς διαφορετικούς τομείς που έχουν να κάνουν με τεχνολογίες εχμής. Οι επιχειρηματικές του δραστηριότητες περιλαμβάνουν τη γνωστή αυτοκινητοβιομηχανία Tesla, που παράγει αποκλειστικά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, την εταιρεία αεροδιαστημικής τεχνολογίας και παροχής διαστημικών υπηρεσιών SpaceX, την Starlink, εταιρεία πάροχο δορυφορικών υπηρεσιών Ίντερνετ, την Neuralink, εταιρεία νευροτεχνολογίας που αναπτύσσει εμφυτεύσιμες διεπαφές εγκεφάλου υπολογιστή, κρατήστε αυτή την εταιρεία στο μυαλό σας, και το X, το πρώην Twitter, το γνωστό site κοινωνικής δικτύωσης που ο κάθε επικραμμένος γράφει τον πόνο του. Φιγουράρει στην κορυφή της λίστας των πλουσιότερων ανθρώπων στον κόσμο του περιοδικού Forbes, με περιουσία που το 2024 έφτασε τα 439 δισεκατομμύρια δολάρια και συχνά προσελκύει την προσοχή των media με τις δηλώσεις, τις δημοσιεύσεις και την εκκεντρική συμπεριφορά του. Τελευταία ασχολείται με την πολιτική, είτε στο πλευρό του Τραμπ, είτε εναντίον του. Ενώ φήμες λένε ότι είναι εθισμένος στην κεταμίνη, κάτι που ο ίδιος φυσικά αρνήθηκε δημοσιεύοντας ένα αμφιλεγόμενο τεστ. Πάμε τώρα να μπούμε στο ζουμί της υπόθεσης. Ας δούμε πρώτα την οικογενειακή κατάσταση του Musk. Ας το πάρουμε χρονολογικά για να μην χαθούμε. Ο Musk έχει 5 παιδιά με την πρώτη του γυναίκα, την Καναδή συγγραφέα Justin Wilson, με την οποία παντρεύτηκε το 2000. Απέκτησαν το πρώτο τους παιδί με το όνομα Nevada το 2002, το οποίο δυστυχώς πέθανε λίγες εβδομάδες μετά από τη γέννησή του από σύνδρομο ευνίδιου βρεφικού θανάτου. Το 2004 απέκτησαν με εξωσωματική γονιμοποίηση τα δίδυμα Vivian και Griffin και το 2006 απέκτησαν τρίδυμα, πάλι με εξωσωματική, με ονόματα Kai, Saxon και Damian. Το ζευγάρι ωστόσο χώρισε το 2008. Αξίζει να επισημανθεί ότι το μεγαλύτερο παιδί από τα δίδυμα πήρε το όνομα Vivian το 2020, όταν αποκάλυψε ότι είναι τρανς γυναίκα, ενώ πήρε το επίθετο της μητέρας της, καθώς δεν θέλει πλέον να έχει καμία σχέση με τον Musk. Αμέσως μετά το διαζύγιό του το 2008, ξεκίνησε να βγαίνει με την Αγγλίδα ηθοποιό Ταλούλα Ράιλι, με την οποία παντρεύτηκε το 2010, χώρισαν το 2012 και ξαναπαντρεύτηκαν το 2013 και ξαναχώρισαν το 2014, ενώ δεν έκαναν παιδιά. Είχε μία σύντομη σχέση με την Αμερικανίδα ηθοποιό Amber Heard το 2017, με την οποία επίσης δεν απέκτησε παιδιά. Το 2018 ξεκίνησε μία σχέση με την Καναδή τραγουδίστρια Grimes, την οποία σχέση η ίδια η Grimes έχει περιγράψει ως ρευστή. Και κάπου εδώ ξεκινάει το δεύτερο κύμα απογόνων. Ο Musk και η Grimes απέκτησαν το πρώτο τους παιδί το 2020 και του έδωσαν το όνομα XAA12. Δεν θα πω ψέματα, δεν έχω ιδέα πώς προφέρεται, αλλά ο Musk το προφέρει XAA12. Το 2021 απέκτησαν μία κόρη, την Exa Dark Sidereal, ενώ δεν υπάρχουν πληροφορίες για την ημερομηνία γέννησης του τρίτου τους παιδιού.
του οποίου το όνομα είναι Technomechanicus, κάτι που με κάνει να υποθέσω ότι κάποιος ή κάποια τη βρίσκει με Warhammer 40k. Βλέπετε, Adeptus Mechanicus, Technomechanicus. Δημιουργούνται συνειρμοί. Από το 2022 βρίσκονται στα δικαστήρια, ενώ έχουν υποθεί διάφορα για τη σχέση τους. Το 2021 αποκαλύφθηκε ότι ο Musk απέκτησε δίδυμα, τον Strider και την Azure, με τη Steven Zillis, η οποία είναι διευθυντικός τέλεχος στην εταιρεία εγκεφαλικών εμφυτευμάτων του Elon Musk, Neuralink. Αν θυμάστε. Τα δίδυμα γεννήθηκαν λίγο πριν κάνει το τρίτο του παιδί με την Grimes, κάτι που κάνει την κατάσταση ακόμα πιο περίπλοκη. Το 2024 γεννήθηκε το τρίτο του παιδί με τη Zillis, η Arcadia. Στα τέλη του 2024 ή στις αρχές του 2025, η Zillis γέννησε το τέταρτο παιδί της με τον Musk, τον Sheldon Lycurgus. Η μεγάλη έκπληξη έγινε ωστόσο τον Φεβρουάριο του 2025, όταν η συγγραφέας και προσωπικότητα του συντηρητικού χώρου Ashley Sinclair ανακοίνωσε στο X ότι έχει παιδί με τον Elon Musk. Ο Musk δεν είναι σίγουρος ότι το παιδί είναι δικό του. Η Sinclair ισχυρίστηκε στη Wall Street Journal ότι ο Musk της προσέφερε το ποσό των $15 εκατομμυρίων, καθώς και $100,000 το μήνα, μέχρι το παιδί να γίνει 21 ετών με αντάλλαγμα τη σιωπή της. Αυτά είναι τα παιδιά του Musk για τα οποία είμαστε σίγουροι, αν και υπάρχουν φήμες ότι μπορεί να έχει ακόμα περισσότερα παιδιά. Κατά καιρούς, έχουν αποκαλυφθεί λεπτομέρειες για το πώς ο Musk χρησιμοποιεί την αμύθιτη περιουσία του για να διαχειριστεί ή και να επιβάλλει τη σιωπή στις γυναίκες με τις οποίες έχει αποκτήσει παιδιά. Ο τελικός λογαριασμός βγαίνει στα 14 παιδιά. Πιο συγκεκριμένα, 14 παιδιά μέσα σε 21 χρόνια. Αλλά γιατί? Αν ήταν οποιοσδήποτε άλλος άνθρωπος, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για μια ταραχώδη προσωπική ζωή, με πολλές σχέσεις, πάθη κτλ. Αλλά αυτό δεν ισχύει αναγκαστικά για τον Elon Musk. Όχι επειδή το λέω εγώ, που μπορεί να είμαι κακεντρεχής, αλλά επειδή το λέει ο ίδιος. Κάνοντας μια σύντομη αναζήτηση, βρήκα τις εξής δηλώσεις του Musk. Η μείωση του πληθυσμού και όχι ο υπερπληθυσμός θα είναι η καταστροφή της ανθρωπότητας. Και συνεχίζει. Το πρόβλημα είναι ο πολύ μικρός ρυθμός γεννήσεων. Επίσης αναφέρει, πολλοί θεωρούν ότι υπάρχει πολλής κόσμος στον πλανήτη και η αύξησή του ξεφεύγει από τον έλεγχο. Εγώ πιστεύω ότι ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Το 2024 επανήλθε στο θέμα σχολιάζοντας μία συνωμοσιολογική δημοσίευση για τη μείωση των γεννήσεων στην Ελλάδα, αναφέροντας ότι η Ελλάδα είναι μία από τις δεκάδες χώρες που βιώνουν κατάρρευση του πληθυσμού λόγω χαμηλών ποσοστών γεννήσεων. Όπως βλέπουμε, ο Musk εκφράζει ανοιχτά μία ιδιαίτερη ανησυχία για το ενδεχόμενο παγκόσμιας πληθυσμιακής κατάρρευσης, κάτι που συνδέει ευθέως με τον μειωμένο αριθμό γεννήσεων. Η συγκεκριμένη πεποίθηση ευθυγραμμίζεται με τους βασικούς πυρήνες του ναταλισμού. Αλλά τι είναι ναταλισμός? Σύμφωνα με τη Wikipedia, ως ναταλισμός ορίζεται το πολιτικό υπόδειγμα και η προσωπική πεποίθηση που προωθεί την αναπαραγωγή της ανθρώπινης ζωής ως σημαντικό στόχο της ανθρωπότητας και ως εκ τούτου υποστηρίζει ένα υψηλό ποσοστό γεννήσεων. Το λεξικό Merriam-Webster αναφέρει ότι ο όρος χρονολογείται από το 1971 και προέρχεται από τη γαλλική γλώσσα. Ο ναταλισμός και το αφήγημα περί παγκόσμιας δημογραφικής κατάρρευσης ήρθαν στο προσκήνιο το 2020 και απέκτησαν σημαντικό ακροατήριο σε επιχειρηματίες στη Silicon Valley και σε συντηρητικούς πολιτικούς χώρους. Δύο από τους γνωστότερους πολιτικούς που υιοθετούν το αφήγημα του ναταλισμού είναι ο Βίκτορ Ορμπάν και ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Αν και σε επίπεδο εφαρμοσμένων πολιτικών, πολλές χώρες υιοθετούν μέτρα όπως φοροαπαλλαγές ή επιδόματα που ευνοούν την αύξηση των γεννήσεων. Σε αυτό το σημείο, ωστόσο, θα πρέπει να αναφέρω ότι υπάρχει και κριτική στον ναταλισμό, που υποστηρίζει ότι η αύξηση του πληθυσμού που επιδιώκουν οι προναταλιστές
έχει αρνητικές επιπτώσεις στα ανθρώπινα δικαιώματα και την ποιότητα ζωής, ενώ οι άνθρωποι μετατρέπονται σε αντικείμενα και δεν λογίζονται ως σκεπτόμενα όντα με δικαίωμα επιλογής. Η δημοφιλία του ναταλισμού στους κύκλους της Silicon Valley ίσως να μην είναι τόσο αθώα. Κάποιοι από αυτούς τους επιχειρηματίες πιστεύουν ότι είναι ευθύνη τους να καταπολεμήσουν την κοινωνική και οικονομική κατάρρευση που προκαλείται από τα χαμηλά ποσοστά γεννήσεων στις ανεπτυγμένες χώρες. Αλλά δεν πιστεύουν ότι όλοι οι απόγονοι είναι σε θέση να αντιμετωπίσουν αυτά τα προβλήματα. Πιστεύουν ότι θα πρέπει να είναι γενετικά ανώτεροι από τους υπόλοιπους, καθώς μόνο έτσι θα μπορέσουν να καταπολεμήσουν τις απειλές του μέλλοντος. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο δισεκατομμυριούχος και φίλος του Elon Musk Peter Thiel, ο οποίος δεν έχει κρύψει τη συμφωνία του με τέτοιου είδους απόψεις. Περισσότερα για τον Peter Thiel σε επόμενο βίντεο. Ο ίδιος ο Musk, αν και δεν το έχει δηλώσει ευθέως, έχει κατά καιρούς προωθήσει άλλες προσωπικότητες που υιοθετούν αυτή τη λογική. Αναπόφευκτα λοιπόν, ο ναταλισμός σε αυτήν την περίπτωση σχετίζεται με την ευγονική. Ως ευγονική ορίζεται το σύνολο των πεποιθήσεων και των πρακτικών που στοχεύουν στη βελτίωση της γενετικής ποιότητας του πληθυσμού. Οι υποστηρικτές της ευγονικής επικεντρώθηκαν στο κοινωνικό μέρος που στόχευε εκείνη την εποχή να αποτρέψει την αναπαραγωγή κοινωνικά ανεπιθύμητων, όπως τοξικομανείς, ιερόδουλες ή ακόμα και άτομα με κληρονομικά νοσήματα. Επίσης, επεκτάθηκε και σε περιθωριοποιημένους πληθυσμούς όπως οι εθνικές μειονότητες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, η συγκεκριμένη θεωρία χρησιμεύσε στη δημιουργία νόμων οι οποίοι απαγόρευαν τους διαφυλετικούς γάμους και παρακινούσαν μαύρες, λατίνες ή ηθαγενείς γυναίκες να στηρώνονται έτσι ώστε να μην αναπαράγονται. Αυτές οι πολιτικές ίσχυαν στη ΣΥΠΑ μέχρι τη δεκαετία του 70. Παρόμοιες πολιτικές ακολουθούσε και το καθεστώς του Apartheid στη Νότια Αφρική, χώρα καταγωγής του Elon Musk. Ωστόσο, ο μεγαλύτερος υποστηρικτής της ευγονικής υπήρξε ο διάσημος Αυστριακός ζωγράφος που με το ναζιστικό κίνημα καθοδηγήθηκε από τις ιδέες της ευγονικής για την εξόντωση του εβραϊκού πληθυσμού και άλλων ανεπιθύμητων κοινωνικών ομάδων, που σύμφωνα με την ιδεολογία του δεν θα έπρεπε να έχουν θέση στην κοινωνία. Σε αυτό το σημείο υπενθυμίζω ότι η σύγχρονη βιολογία δεν αποδέχεται ότι οι άνθρωποι ταξινομούνται σε διαφορετικές κατηγορίες, καθώς η συμπεριφορά και τα πολιτιστικά χαρακτηριστικά συνδέονται περισσότερο με το περιβάλλον στο οποίο αναπτύσσεται ο κάθε άνθρωπος παρά με τη γενετική. Ο Elon Musk, σε αντίθεση με τον ναταλισμό, δεν έχει εκφραστεί ευθέως υπέρ της ευγονικής. Στα social media χρησιμοποιεί συχνά τον υποτιμητικό χαρακτηρισμό καθιστικός, ο οποίος θεωρείται προσβλητικός για τα άτομα με νευροαναπτυξιακές διαταραχές. Τον συγκεκριμένο χαρακτηρισμό τον χρησιμοποίησε εναντίον του ηθοποιού Ben Stiller για την προεκλογική στήριξη που προσέφερε στην υποψήφια πρόεδρο των ΗΠΑ Kamala Harris, αλλά και τον συνειδητή του Facebook Dustin Moskovitz επειδή παρομοίασε την Tesla με την χρεοκοπημένη εταιρεία Enron. Ωστόσο, αποτελεί συνηθισμένο χαρακτηρισμό που χρησιμοποιείται στην καθομιλουμένη, οπότε η χρήση της λέξης από τον Musk δεν σημαίνει κάτι από μόνη της. Πιο ενδεικτική ωστόσο είναι η επένδυση που έχει κάνει μαζί με τη Sivon Zilis σε μια εταιρεία ευγονικής που παρέχει στους πελάτες της υπηρεσίες γενετικού ελέγχου σε έμβρια. Όλα αυτά σε συνδυασμό με τους ναζιστικούς, ρωμαϊκούς χαιρετισμούς δημιουργούν υποψίες. Η περιήγηση γύρω από τις ιδέες που διαπνέουν τον Elon Musk μας οδηγεί αναγκαστικά σε μερικά ερωτήματα γύρω από τα κίνητρα που βρίσκονται πίσω από τον μεγάλο αριθμό των απογόνων του. Θα μπορούσε απλώς, όπως κάθε άνθρωπος, να αγαπάει τα παιδιά. Στην τελική, μπορεί ο Musk προφανώς να μην είναι οπαδός της παραδοσιακής οικογενειακής δομής, αλλά η κεντρική ιδέα παραμένει ίδια. Μπορεί να είναι πιστός στον ναταλισμό, όπου ο μεγάλος αριθμός απογόνων είναι αναγκαίος για την επιβίωση της ανθρωπότητας. Είναι επίσης πιθανό να έχει μπει στο τρυπάκι της ευγονικής και θεωρώντας τον εαυτό του διανοητικά ανώτερο, να πιστεύει ότι τα παιδιά του αποτελούν τη διανοητική αφρόκρεμα της ανθρωπότητας. Θα μπορούσε να συντρέχει οποιοσδήποτε από τους προηγούμενους λόγους ή οποιοσδήποτε συνδυασμούς μεταξύ τους. Ή επίσης
θα μπορούσε να μην ισχύει και τίποτα από όλα αυτά.